καπελάκι Ρίμποκ, μαϊμού, σιγά να μην έπαιρνα αυθεντικό. 2 εκατοστάρικα τα έχω στη λαϊκή, κορόιδο είμαι. Ρολογάκι, μαϊμουδίτσα, ουρακοτάγκος με ουρά. Τζινάκι, τι λιμπά έχει καηδίες μαντάμ. Μαϊμού κι αυτό, Μόλις του ρίξεις 2 μπανάνες ξεβάφει. Λουζάκι Λακόστ με 2 ουρές. Προχθές ρε παιδιά, να μάθει η Παναγία, πέρασα από κάτι φιστίκια δίπλα και παραλίγο να σκιστεί. Λες κι ήμουνα σε ταινία επιστημονικής φαντασίας, ήθελε να ορμήσει τον μπολάκι. Τώρα γιατί ντύθηκα έτσι. Υπάρχει λόγο εδώ παιδί μου. Και να εκφράσω την κατάσταση της σημερινής κοινωνίας. Όποια να γυρίσεις, μαϊμούδες βλέπεις. Φανταστείτε ρε παιδιά, χθες με πλήρωσε ο παραγωγός. Κάποτε με πληρώνει. Και μέσα στις δεσμίδες είδα και 2 πεντοχίλιαρα μαϊμούδες. Πώς το ξέρω. Αφού ο Κολοκοτρώνης φορούσε Ρέιμπαν και γυαλιά ρε παιδιά. Όποια να γυρίσεις μαϊμούδες ρε παιδί μου. Τι κακό είναι αυτό. Και τώρα μου λέτε εμένα Ελλάδα. Ποια Ελλάδα? Είμαστε η μοναδική χώρα στον κόσμο με μαϊμού ιστορία. Τι ιστορία να μάθουν τα παιδιά μας, κυρία? Άντε και να τη μάθουν σωστά. Μέχρι χθες ξέρω για μια Μακεδονία, τώρα μας προέκυψε και Μακεδονία μαϊμού. Και εδώ που τα λέμε σε αυτή τη χώρα όλα μαϊμούνε. Η αντιγραφή έχει γίνει πρότυπο ρε παιδί μου. Αυτοκίνητα μαϊμού, ρολόγια μαϊμού, φάρμακα μαϊμού, παιχνίδια μαϊμού, πέναλτι μαϊμού, αντιπολίτευση μαϊμού. Τι να κάνει και ο Εύερ με τη μαϊμού του? Να ελέγξει την κυβέρνηση? Αυτό δεν μπορεί να ελέγξει το βάρος του άνθρωπου. Κουτσέλες μαντάμι, η Νέα Δημοκρατία βρήκε αρχηγό με βάρος. 150 κιλά. Πολύ χοντρός μαντάμι. Τις προάλλες χάρη σε μερικά παλιά που κάμισά τους σε κάτι γύφτους, σωθήκαν οι άνθρωποι. 4 αντίσκηνα στήσα στην Αγία Βαρβάρα. Αντίσκηνα Αρμάνι. Και αυτά μαϊμούδες ήταν. Τις προάλλες παιδιά και κάποιος τον έβρε στον δρόμο και τον κούφανε. Του λέει κύριε Πρόεδρε, είστε ακριβώς 110 κιλά. Τρελάθηκε ο Μίλτος. Πώς το ξέρεις ρε παιδί μου, του λέει. Μα είμαι αγελαδοτρόφος, του λέει ο άνθρωπος. Τον κούφανε. Τώρα μεταξύ μας, μέχρι και χάρη κλείνει μαϊμού έχουμε. Και ονόητο. Η μαϊμού έχει γίνει το εθνικό μας έβλημα ρε παιδί μου. Θα πρότεινα ρε παιδιά να μάθει την Παναγία να τη βάλουμε στη σημαία μας. Βέβαια. Πώς έχουν να πούμε οι Αμερικανοί την αστερόεσα, η Καναδοί το πλατανόφυλλο, οι Μουσουλμάνοι την ημισέλληνο, εμείς τη μαϊμού ρε παιδί μου, αφού μόνο η μαϊμού μας αντιπροσωπεύει. Τέλος πάντων, προς το παρόν θα παρακολουθήσουμε ευθύς αμέσως ένα ρεπορτάζ μαϊμού για μαϊμούδες και θα επανέλθουμε δρυμύτεροι εφόλης της ύλης. Ποιος κρύβεται πίσω από τον πολίτη Κλίν? Ξέρω και εγώ ρε παιδί μου. Με όλη αυτή τη ραδιενέργεια που αναπνέουμε να πούμε και όλα αυτά τα πράγματα που τρώμε, νιώθω μια φαγούρα. Εσύ βρίσκεσαι αγαπητέ τηλεθεατή πίσω από τον πολίτη Κλίν. Γιατί η δική σας γνώμη μας ενδιαφέρει. Είναι γνήσια τα τζιν που πουλάς? Μαϊμούνα αυτό. Μαϊμούνα. Η γυναίκα μου μαϊμού είναι. Είναι θέμα κράτους. Με τις μαϊμούδες τι γίνεται? Για τα πράγματα το λέτε. Μαϊμούδες πολιτικοί. Τι γίνεται με τις μαϊμούδες? Εδώ και ο Εύερτ έχει μαϊμού. Για το Χάρη μιλάμε τώρα. Αυτό είναι μαϊμού. Και το πουκάμισο μου μαϊμού είναι. Μήπως τα σουβλάκια είναι μαϊμού? Μαϊμού όχι, από κατσικάκι είναι. Στη βουλή εκεί πάνω. Όποιος είναι πονηρός μαϊμούδης κυκλοφοράει για να οικονομήσει. Ζούμε μάλλον στην εποχή της μαϊμούδας. Όταν είναι το περιβάλλον μαϊμού, αναγκαστικά μαϊμουδίζεις και εσύ. Αυτό είναι γνήσιο ή μαϊμού? Χιμπατζής. Άλλο. Γιατί το κρατάτε αφού είναι χιμπατζής? Λέω μήπως ας μην τρομάξω κανέναν. Γιατί μας φέρετε εδώ κύριε αστυνόμε? Για αναγνώριση. Και εσύ εδώ είσαι ωρε μπουμπουλίνα? Εδώ είμαι ρε Θοδωρή κι εγώ. Βρήκανε κάτι χιλιάρικα μαϊμούδες με τη φωτογραφία μου. Ωρε και εμένα για αναγνώριση με φέρανε. 3 πεντοχίλιαρα βρήκανε στο υποκατάστημα Μακεδονίας Θράκης. Η αλήθεια είναι Θοδωρή μου πως το κακό έχει παραγίνει τελευταία. Ωρε σου λέω τρελαθήκαν οι γριές που περιμένανε στην ουρά να πάρουνε τη σύνταξή τους.
10 ώρες προσπαθούσανε να δούνε τη γραμμή πάνω στο 5.000 και δεν την βρίσκανε. Αναγκάστηκε ο Ταμίας και την ετράβαγε με το στυλό. Σε μια γριά που δεν έβλεπε καλά και είχε και καταράχτη, ωραία την ετράβηξε με το μαρκαδόρο. Συνελήφθησαν τα μοντέλα, κύριε διοικητά. Ασφαλώς και συνελήφθησαν δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Το βλέπω δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Δεν μου λέτε κυρία Μπουμπουλίνα δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Εσείς δεν είστε εδώ δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Μάλιστα, εγώ είμαι. Ασφαλώς και είστε εσείς δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Μοντέλα παραχαρακτώ δηλαδή και λοιπά και λοιπά, Σας έχουμε φακελωμένους όλους δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Μπουμπουλίνα, η Πιπιπού, η μικρή Ολλανδέζα, η Τσοκόντα δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Ζωγραφίζει τώρα και ο Παυλίτης δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Σταθόπουλοι και Φασιανοί γίνατε όλοι δηλαδή και λοιπά και λοιπά, Και εσείς κύριε Κολοκοτρώνη δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Εσείς δεν είστε εδώ δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Φτιστός εγώ είμαι κύριε διοικητά. Βέβαια φτιστός κύριε διοικητά δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Και φοράς και ρε είπαν δηλαδή και λοιπά και λοιπά, American Optical είναι κύριε διοικητά. Αν σε έχουμε φακελωμένο και σένα κύριε Κολοκοτρώνη δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Κολοκοτρώνης η Ακάκιος, η Μπαρμπαστάθης, η Καπτενίκλε δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Και τώρα ποζάρουμε και για μαϊμούδες 5.000 δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Εμείς τι φταίμε κύριε διοικητά, Εμείς μοντέλα είμαστε, τη δουλειά μας κάνουμε να ζήσουμε. Ωραία είναι ωραία. Αντί να πιάνουνε τους παραχαράκτες, πιάνουνε τα μοντέλα. Και δεν μου λέτε δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Πόσα πήρατε δηλαδή και λοιπά και λοιπά για να ποζάρετε στους παραχαράκτες δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Ποιους παραχαράκτες ωραία. Εμένα μου είπανε πάνε σβρακάκια θα διαφημίζαμε. Και εμένα χαρτί υγείας. Εδώ που τα λέμε δηλαδή τώρα και λοιπά και λοιπά, δίκιο έχετε δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Πάνε σβρακάκια δηλαδή και λοιπά και λοιπά, χαρτί υγείας και χαρτονομίσματα. Τώρα μόνο για χέσιμο κάνουν δηλαδή και λοιπά και λοιπά. Μαϊμούδες 5.000 κακούργα κοινωνία γέμισε στην τσέπη μου και ζω με αγωνία. Δε Μπουμπουλίνα καλπίκι χαϊδάν Κολοκοτρώνη τι κουτσουκέλα μου κάνες κι ανάβω σαν τιμόνι. Τα αληθινά αισθήματα το κράτος τα χρεώνει και στη φύλακα παράτα μια νύχτα σε κλειδώνει. Τα κάλπικα τα χρήματα στους υψηλούς ταιριάζουν και εσύ που άλλα νόμισες σε διπλό μπουζουριάζουν. Μαϊμούδες 5.000 δουλειά κακούργεψε αυτή. Τα όνειρα μου γεμίσες και πού να βρω το φταίχτη.
Καλπίκι, καηδάν κολοχοτρώνει, το έθνος πάλι αλλού ξυπνά και εδώ ξανά νυχτώνει. Τα λιπτινά αισθήματα το κράτος τα χρεώνει και στη φύλακα παράτα μια νύχτα σε πληγώνει. Σπαγάλτικα τα χρήματα στους υψηλούς ταιριάζουν και εσύ που άλλα νόμισες σε διπλό που ζουριάζουν. Δεν θα μπει. Θα μπει. Δεν θα μπει. Πόσο πας αυτή τη φορά ότι θα μπει? 5.000. Μέσα 5.000 ότι αυτή τη φορά θα μπει. Δεν θα μπει. Όχι γαμώ την κατεμιά σου σήμερα. Δεν ξανάγινε. Πάμε γυαλά. Στο πάτσι. Μπήκε άνθρωπος, έχασες. Κάτα ξεράσου ρε. Αυτός δεν πιάνεται ρε. Αυτός είναι ο καφετζής. Ορίστε οι καφέδες σας. Ορίστε και τα παξιμαδάκια σας. Παξιμαδάκι γιατί ρε φιλάρε? Για ντεκόρ είναι, ταιριάζουνε με την έκρα. Και πού να δεις τα νέα 10.000. Μόβ είναι, για να ταιριάζουνε με το πένθος. Πάλι καλά που δεν τα βγάλαν σε σχήμα φερέτρου. Άσε μας ρε φιλαράκο να χαρείς τα παξιμαδάκια σου. Ναι. Έχω χάσει όλα τα στοιχήματα από το πρωί, δεν έχω στερικές δραχμές. Καλά το ξέρεις ότι μια ώρα δεν έχει πατήσει άνθρωπος στο μαγαζί. Τι άνθρωπος ρε, πλάκα μου κάνεις. Εδώ μια μίγα πήγε από το πρωί και δεν τη σκοτώνω να την έχω παρέα. Της κάνω αέρα έτσι με τη μυγοσκοτόστρα. Αλλά χτες μια χαρά πήγα, με δόξα τω Θεώ ρε παιδί μου. Γιατί? Μπήκε μια κυρία πρωί και αγόρασε ένα φουστάνι. Τι λες? Ναι ρε. Και σήμερα το μεσημέρι ξανάρθε. Έλα. Ναι. Για να πάρει κι άλλο? Όχι ρε. Για να επιστρέψει αυτό που αγόρασε χθες. Μιλάμε για μεγάλη κρίση δηλαδή. Τι μεγάλη κρίση, πλάκα μου κάνεις. Τι έγινε ρε. Βοήθεια, Χριστιανή. Δόξα τω Θεώ ρε παιδί μου, επιτέλους μπήκε άνθρωπος στο μαγαζί. Καλά φιλαράκι, πρώτος είσαι στο ποδαρικό μέσος, Να μου ρίξεις εσύ και να φάρα και το ταλιράκι σου. Κολόφαρδε. Παρακαλώ. Μια ασπιρίνη. Ασπιρίνη. Ασπιρίνη δεν έχουμε, αλλά έχουμε ένα πάρα πολύ υπέροχο μπλέιζερ. Θα λέγατε παρακαλώ. Λίγο νερό ρε παιδιά, να ζαλίσουμε. Νερό βεβαίως, ο πελάτης έχει πάντα δίκαιο. Ώστε πιέστε το νεράκι σας, και μετά να σας δείξω ένα υπέροχο δερμάτινο μπουφάλι, θα λέγατε. Αέρα, παρακαλώ. Να ανασάνω, παρακαλώ. Να θα δείτε κουστούμάκι. Αέρα, βεβαίως, έλα ρε, αέρα. Έλατε, βεβαίως, έλατε να πάρετε ένα λίγο αέρα και μετά να σας δώσω αμέσως μετά ένα πάρα πολύ ωραίο κουστούμάκι. Θα σας πάει θαυμάσια με αυτό το τραύμα, έλατε. Μπορείτε ρε, έλατε, αέρα. Ελάτε να πάρετε μια στιγμή λίγο αέρα και μετά να σας δείξω ένα θαυμάσιο πουλόβερ εισαγωγής. Πού πάτε εσείς? Εφορία. Για φέρε εδώ την απόδειξη. Τι απόδειξη? Για το ποτήρι που πήρες. Μα εγώ είμαι τραυματίας. Άστα αυτά τα κόλπα, σας ξέρουμε καλά εσάς. Παριστάνετε τους τραυματίες για να παίρνετε ποτήρια χωρίς απόδειξη, 100.000 πρόστιμο. Για κάτσε ρε άνθρωπε της Παναγίας και του Χριστού, δεν καταλαβαίνεις τι σου λέει ο άνθρωπος. Τραυματίας είναι σου λέει, τραυματίας. Εγώ εξάλλου δεν πουλάω ποτήρια, ρούχα πουλάω. Και το ποτήρι τι ρόλο παίζει? Το έφερε ο καφετζής. Πήραμε καφέ, να πιούμε ένα καφεδάκι και έφερε το ποτήρι. Με τι να πιούμε το νερό, με τις κούφτες? Καφέ? Τι καφέ? Τι καφέ πιες, γλυκύ βραστό. Γλυκύ βραστό, Απόδειξη πήρες? Για το γλυκύ βραστό? Ναι. Όχι, μόνο στο μέτριο παίρνω εγώ. Φεύγεις εσύ. Εσύ πληρώνεις 100.000 πρόστιμο. Εγώ?
Εμείς. Και οι δύο. Α, εντάξει, τώρα που το εξήγεις το καταλάβαμε. Θα παίρνεις και το κύριο Αστή. Στο λέω. Θα πάρω στο μέτρο παίρνεις. Όταν ο Έλληνας αποκτήσει λεφτά, το πρώτο πράγμα που θέλει είναι αυτοκίνητο. Και όταν αποκτήσει αυτοκίνητο, το πρώτο πράγμα που θέλει είναι λεφτά. Φυσικό δεν είναι? Ωχ, αδερφάτη μου, πάλι τα ίδια δείχνει να μου. Θα πάει μέσα, θα ρωτήσει τη γριά αν βλέπει τον πολίτη κλίναυτη, θα πει όχι, θα τζατιστεί ο μάγκας, θα την πλακούσει στα γαστού και θα την πετάξει από το παράθυρο να πούμε. Να ειρήσονται μαλάκο τι θα γίνει. Τι έγινε ρε εσύ. Πω ανάποδα μας την έφερε ο παγάς σας, Και εμείς γιατί το κάναμε το Σύριαν, το κερατό μου. Όχι ρε, την ξαναπετάει. Το δικό μας Σύρια. Της Βερλέμης ανταμείβει την εντιμότητα του Δημήτρη Καπάνταη και του προσφέρει δουλειά στη βίλα που κτίζει για την κόρη του. Μια μυστρία σουβά στο πρόσωπο της όμορφης Βανέσας ανάβει μέσα στην καρδιά του φτωχού, πλην τίμηλη οικοδόμου τον έρωτα. Η Ειρήνη το μαθαίνει την ώρα που του φέρνει τη φαγιάντζα με το κρεμμύδι και τη φασολάδα. Στέφανε. Μήπως πήρε το μάτι σου την Ειρήνη? Την Ειρήνη? Όχι, γιατί? Δεν πιστεύω την ώρα που... Λες? Μέρια σε βράχε να διαβώ σαν κύμα αντριωμένο ήταν αυτός που αγάπησα που πόνεσα κι αναστήσα και τώρα μου τον κλέψανε τον έχουν κρυβωμένο κι από τα βόλια του ερωτά βαριά τραυματισμένο. Είναι φτωχός, συνταπεινός, είναι και οικοδόμος. Μα έχει μπράτσα στα σφυριά, είναι ψηλός 2 μέτρα. Μην πεις πως δεν τον αγαπώ, γιατί θα πάρω πέτρα. Ανάμεσα σε 2 βουνά, σε ποιο να σκαρφαλώσω, ανάθεμα τη μάνα μου που με έχει κάνει τόσο. Τόσο, τόσο, να τόσο,
ακριβώς. Πάρε τσιπούρες του γυαλού, πάρε και χταποδάκι, και έλα καβάλα να με βρεις πάνω στο δελφινάκι. Σύνελθε, Δημήτρη. Κάτσε κάτω να φας το φαΐ σου. Αμάμπια. Μη στεναχωριέσαι, Δημήτρη. Δεν πειράζει που δεν βρίσκεις δουλειά. Όσο αντέχουνε τα μάτια μου, δεν θα αφήσω τη βελόνα από τα χέρια μου. Δεν με λένε εξάλλου άδικα η Ειρήνη, η πρώτη βελόνα της Αθήνας. Έτσι με τη μοδιστρική μου δεν θα λείψει τίποτα ούτε από τη μανούλα σου, ούτε και από σένα. Γιατί, Δημήτρη μου, κι εγώ ορφανή κοπέλα είμαι. Και λαχταράω να έρθει η στιγμή που θα μπορέσω να πω τη μανούλα σου. Μητέρα, μητέρα μου. Φτωχός και οικοδόμος. Δηλαδή αλήτης. Φύγε! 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 Άσε με ήσυχο! Λυπήσουμε! Φύγε! Εντάξει. Θα φύγω. Ήταν ανάγκη να φάω τη φασολάδα στα μούτρα. Μα το Θεό, Δημήτρη, δεν μπορώ να σε καταλάβω. Πρέπει να είσαι πραγματικά τρελός. Όχι, Στέφανε. Δεν είμαι τρελός. Είμαι ένας φτωχός, πλην ερωτευμένος οικοδόμος. Το Παπαντρέ de Maxiunte declaré εμείς νόμα παράνομα κι αυτή στο θάστο μου στόμα το πουλήσα το κομπολό κι αγόρασα ένα ρολό για να μετράω τις ψευτιές των δυο και τις παγαποντιές. Αμάν, αμάν, με Τσίτα, Τζέιν και Ταρζάν, όχας με φάνε τα θηρία, παρά του έθνους ιστορία. Όχας με φάνε τα θηρία, παρά του έθνους ιστορία. Και το Πασόκ στους μάγκες κάνουν του και μπλοκ εμείς νόμα παράνομα κι αυτοί στο θάστο μου στόμα. Ρε μάγκες ήρμα και μας πια και στη στενή μας μπουζουριά μαρικα και μιμίδιο ποιος τρώει το πακέτελόρ.
Τσίτα, Τζέιν και Ταρζάν, όχας με φάνε τα πυρία, παρά του έθνους ιστορία. Όχας με φάνε τα πυρία, παρά του έθνους ιστορία. Καμία δύναμη δεν βγάζει άκρη και θέλει ο Έλληνας. Τρώει 3 κιλά παϊδάκια και μετά πίνει κοκακόλα light γιατί έχει μια θερμίδα. Περάστε παρακαλώ. Όχι αδερφάτη μου, πάλι ο ίδιος υπηρέτης είναι. Έλα ρε, παίρνα το στο γρήγορο. Οι πότες της ελεηνής τραπέζης. Κυρίες και κύριοι, καλωσορίσατε στον ερειπωμένο πύργο που λέγεται Ελλάδα. Και τώρα ας υποδεχθούμε όλοι μαζί το σημερινό μου προσκεκλημένο. Ήταν νύχτα, θυμάμαι, σε ώρα μυστική, όταν βαθιά μου ακούστηκε παράξενη φωνή. Θύμιζε μυστική εντολή σταλμένη από ψηλά να λέει ποτέ, ποτέ, ποτέ πια. Ήταν νύχτα, θυμάμαι, και εκείνη τη στιγμή. Θα σου πάρω βιολιά και ένα ντέφι γλυκό να σου παίζουν, Ερηνούλα μου. Κυρίες και κύριοι, με μεγάλη μου χαρά έχω κοντά μου σήμερα το Δήμο Μούτσι. Μεταξύ μας, όπως βλέπεις, τα περιθώρια στενεύουν, χάρη μου. Σε μια εποχή, Δήμο, που στενεύουν τα περιθώρια, σε μια σκληρή εποχή σαν και αυτή που ζούμε, πόσο δύσκολο είναι να υπάρχει ακόμα κάποιος που γράφει τραγούδια. Κάποιος που σκέφτεται και γράφει τραγούδια. Πάρα πολύ δύσκολο είναι σήμερα. Σε μια εποχή όχι πολιτικοποιημένη, κομματικοποιημένη, σκληρά, ανέντιμα κομματικοποιημένη, από πολιτικούς στην πλειοψηφία τους ανάξιους, θα έλεγα. Πάρα πολύ δύσκολο να βρεις ανθρώπους απέναντί σου, να τραγουδήσεις μαζί τους ή να τους πεις ένα τραγούδι που δεν τους κολακεύει. Πολύ δύσκολο. Σκληρή κουβέντα αυτή που είπες, Δήμο. Εγώ το είπα, πες το, ανάξιους στην πλειοψηφία τους. Γιατί το λες αυτό το πράγμα και τι σχέση μπορεί να έχουν αυτοί με την εποχή που ζούμε και με τον τρόπο που τραγουδάμε εμείς? Να σου πω, όχι μόνο που τραγουδάμε, γενικά με τα πολιτιστικά μας. Αυτό είναι. Να σου πω, καταρχήν έτσι, να φέρουμε ένα παράδειγμα, μια εικόνα, έτσι, ανεβαίνουμε ψηλά και κοιτάμε αυτό το καράβι που λέγεται, ξέρω εγώ, Ελλάδα. Και που πάει, υποτίθεται πάει, δεν ξέρω που πάει, υποτίθεται. Τώρα, αυτοί οι καραβοκύριδες είναι δηλαδή εκ των αρίστων? Δεν νομίζω. Το μόνο που έχουν κάνει είναι να χωρίσουν τον κόσμο σε ομάδες, άνευ λόγου, γιατί όλοι τα ίδια κάνουν, όλοι τα ίδια λένε. Και χωρίζοντας το για να πάει να ψηφίσει, γιατί θεωρούν και λαό μόνο τους ψηφοφόρους τους, μέχρι εδώ καλά είναι. Εντάξει, άξι της μοίρας είναι ο κόσμος, ας μην πήγαινε. Μέσα από αυτό όμως υπάρχει μια πολύ μεγάλη διάβρωση και του μέσα μας. Του τρόπου με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε τον πολιτισμό, τη γλώσσα μας, την παράδοσή μας και βέβαια και το αύριο. Να φύγουμε από την πολιτική τότε. Ναι. Να πάμε πού όμως? Εκδρομή να πάμε, εκδρομή. Μόνοι μας?
Έστω και μόνοι μας, ξέρεις τι σπουδαίο είναι. Δύο άνθρωποι να σωθούν, μεγάλη δουλειά. Εγώ το γνωρίζω. Σε μια εποχή που χάσαμε τη γειτονιά μας, χάσαμε τους φίλους μας, είμαστε συμφεροντολόγοι. Διαβάζουμε ένα ποίημα και δεν μπορούμε να δακρύσουμε. Πίνουμε κοκακόλα για να χωνέψουμε τα παϊδάκια που φάγαμε. Τόση βαθιά λοιπόν απογοήτευση. Τόση βαθιά απεσιοδοξία. Να σου πω κάτι, Χάρη. Ο Νίτσε έλεγε ότι όποιος σε αυτόν τον κόσμο είναι αισιόδοξος είναι τουλάχιστον απληροφόρητος. Ξέρω εσύ βλέπεις τίποτα καλύτερο, εγώ δεν βλέπω. Δηλαδή τελείωσε με δύο λόγια η εποχή των ιδεολογιών. Όραμα δεν υπάρχει. Όραμα οπωσδήποτε δεν υπάρχει. Το όραμα δεν υπάρχει γιατί έχουν καταρριφθεί όλα τα happy end αυτά που είχαμε. Θα κάνουμε επανάσταση και θα περάσουμε καλύτερα. Θα πεθάνουμε και θα πάμε σε έναν παράδεισο. Ούτε καλύτερα περάσαμε μετά την επανάσταση. Και κανένας παράδεισος δεν μας περιμένει, εν πάση περιπτώσει. Τώρα για τις ιδεολογίες που είπε, ξέρεις, εδώ στην Ελλάδα συμβαίνει ένα περίεργο. Χάνονται οι άνθρωποι, είναι μυστήριο αυτό. Οι άνθρωποι φθήνουν, χάνονται. Και καταλαβαίνεις ότι φυσικό είναι, μαζί με αυτούς χάνονται και ιδεολογίες. Αυτό συμβαίνει και στους νέους ανθρώπους. Ελπίζεις στους νέους ανθρώπους. Αυτό που έχουν να αντιμετωπίσουν, αυτό το τεράστιο Γολγοθά που έχουν να αντιμετωπίσουν, ξέρεις ποιος είναι ότι δυστυχώς σήμερα τίποτα παλιό δεν πεθαίνει, αλλά τίποτα καινούριο δεν γεννιέται. Είναι ένα πράγμα ούτε μπρος πάει ούτε πίσω. Εκεί πέρα καλούνται άνθρωποι νέοι να σκεφτούν, να πάρουν, να απορρίψουν. Και βέβαια μια και μιλάμε και για τέχνη, γιατί δεν μιλάω για τίποτα άλλο. Εγώ δεν ξέρω και τίποτα άλλο να πω. Καλό είναι κανείς να ασχολείται με αυτή τη δουλειά όταν καταλάβει ότι εκείνη τον αγαπάει περισσότερο. Και όταν λοιπόν ένας άνθρωπος τραγουδάει αυτή την εποχή που περιέγραψες, την τραγουδάει σωστά, τι παριστάνει? Τον Ιεραπόστολο ή τον Ιεροκήρυκα? Να σου πω για τον εαυτό μου. Τον εαυτό σου. Καθόλου. Ούτε Ιεραπόστολος, ούτε Ιεροκήρυκας. Τι συμβαίνει λοιπόν με όλους εμάς τους καλλιτέχνες μέσα σε εισαγωγικά ή εκτός εισαγωγικών? Γιατί παίζω εγώ, εσύ γιατί τραγουδάς? Τι συμβαίνει? Ο άλλος γιατί ζωγραφίζει, ο άλλος γιατί γράφει. Το γιατί δεν ξέρω είναι προσωπική υπόθεση του καθενός. Και βέβαια με γνώμονα ότι αυτό που κάνει το κάνει καλά και μιλάμε για τους ανθρώπους βέβαια πάντα. Τι συμβαίνει όμως με αυτό που κάνουμε? Σήμερα ξέρεις τι συμβαίνει? Πεθαίνουμε. Πεθαίνουμε, δεν εννοώ στο χώμα, σταυρώνουμε με τα χέρια. Ξοδευόμαστε πάρα πολύ. Και δεν ξέρω γιατί. Το κέρδος που έχεις από αυτό το ξόδεμα, αυτή την προσπάθεια που κάνεις, ποιο είναι? Δεν ξέρω ποιο είναι. Ειλικρινά και εγώ δεν ξέρω, Δήμο, αν μου μιλάς αισιόδοξα ή αν μου μιλάς απαισιόδοξα. Αλλά θα ήθελα να δώσουμε έναν πιο αισιόδοξο τόνο κλείνοντας αυτή τη συζήτηση. Μπορεί να μου πεις κάτι πιο αισιόδοξο? Αύριο ο καιρός θα είναι έθριος. Μπράβο. Άνεμοι θα πνεύσουν, βορειοανατολική μέτρη έως γλυκή βραστή. Και τα πράγματα θα εξακολουθούν να στενεύουν, Δήμο Μούτσης. Έχω ένα δώρο για σένα. Ο φίλος μου και συνεργάτης της εκπομπής, ο Γύσης, δηλωτέζησε ένα πανέμορφο σκίτσο. Αυτό είναι για σένα. Αχ, έτσι είναι. Έτσι είσαι ακριβώς. Και ο φίλος μου, ο Χρήστος Παπάς, ένα πανέμορφο γλυπτό για να θυμάσαι τον πολίτη Κλίν. Είναι για σένα, Δήμο. Και εγώ, Χάρη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, συνομίλησα με τον Δήμο Μούτση και μπορώ να πω ότι από αύριο θα είμαι περισσότερο αισιόδοξος. Μη τραγουδάς γιατί πεθαίνεις κάθε φορά, ποτέ, ποτέ. Κάτσε καλά ρε παιδί μου, να βγάλεις άκρη τι θέλει ο Έλληνας. Όταν είναι στο λεωφορείο θέλει να είναι μπροστά. Όταν είναι στην εκκλησία θέλει να είναι πίσω. Και όταν είναι με το αυτοκίνητο του στον δρόμο θέλει να είναι στη μέση. Άντε να βγάλεις άκρη τι θέλει ο Έλληνας. Καλά.
συμβαίνουν στην Ελλάδα του 2000, κυρίες μου και κύριοι. Από παράδοση. Τι να κάνουμε? Πρέπει να μάθουμε να ζούμε με τα έθιμα και τις παραδόσεις μας. Και ζούμε. Από πάπου προς πάπου ζούμε παραδοσιακά. Εργαζόμαστε παραδοσιακά, ερωτευόμαστε παραδοσιακά, γλεντάμε παραδοσιακά, παντρευόμαστε παραδοσιακά και ψηφίζουμε παραδοσιακά. Τι κακό κι αυτό με την ψήφο, ρε παιδιά. Κάθε 6 μήνες πηγαίνουμε σε εκλογές. Σε λίγο θα ψηφίζουμε με εθνοκάρτα. Παραδοσιακά γίνονται όλα αυτά. Γι' αυτό μας κουρδίζουν οι πολιτικοί. Κουρδιστάν έχουμε γίνει τελικά, ρε παιδί μου. 40 χρόνια παραδοσιακά μας κυβερνάνε. Δεν μπορώ να καταλάβω, ρε παιδιά. Ο Θεός όλους τους Έλληνες τους έκανε να γράφουν με χιλιόμετρα και τους πολιτικούς με μίλια, λόγω ηλικίας. Ειδικά ο Καραμανλής. Ο άνθρωπος έχει μηδενίσει το κοντέρ 3 φορές, ρε παιδιά. Ρε παιδιά, έτσι και υπήρχαν φωτογραφικές μηχανές το 1821, θα βλέπαμε αναμνηστική φωτογραφία του Παπαφλέσσα αγκαλιά με τον Καραμανλή. Ο νεότερος μέσα στη Βουλή έχει παίξει τάβλη με τον Ιουστινιανό και τη Θεοδόρα, ρε παιδί μου. Τελικά ξέρετε τι λέω, ρε παιδιά. Η διακυβέρνηση αυτής της χώρας είναι αρκετά σοβαρό πράγμα να το πιστευόμαστε στους πολιτικούς. Εντάξει, με καταλαβαίνετε. Και μια και μιλήσαμε για παράδοση, κυρίες μου και κύριοι, πρέπει να σας πω ότι έχουμε φτάσει στο σημείο που θα παίξουμε το παραδοσιακό μας πια παιχνίδι. Θα σας δώσω την ευκαιρία να κερδίσετε παραδοσιακά δώρα σε αυτό το παραδοσιακό πλέον σοου που αναμένεται να αφήσει ιστορία στην ελληνική τηλεόραση. Μήπως τα 5.000 γίνανε πετσετάκια? Πάρα πολύ ωραία, κυρίες μου και κύριοι. Πέσανε και οι τίτλοι του παιχνιδιού όπως απαιτεί η τηλεοπτική παράδοση. Και πριν αρχίσουμε το παιχνίδι μας, ας δούμε μερικά από τα πολύ χρήσιμα δώρα που έχετε την ευκαιρία να κερδίσετε απόψε. Στο σημερινό μας τηλεπαιχνίδι έχετε την ευκαιρία να κερδίσετε παραδοσιακά δώρα. 2 ταγκάρια και 1 γκλίτσα. Ιδανικά για τις επισκέψεις σας σε συγγενείς στην επαρχία. 1 μαγκάλι αρίστης ποιότητας για κεντρική θέρμανση. 2 τσολιαδάκια ούζο. 1 τέντζερι από χαλκό. 1 παραδοσιακή ασπρόμαυρη τηλεόραση. 10 πύλινοι και σέδες γιαούρτι για τις προεκλογικές σας συγκεντρώσεις. Και 5 ποτήρια σαλέπι μαζί με το σαλεπιτζί. Πάρα πολύ ωραία. Και τι άλλο κερδίζουν οι τυχεροί μας ρούλοι? 1 αχυρένιο στρώμα. 2 γαϊδούρια. 3 σούστες. 1 τσουβάλι τραχανά. 3 πατίνια. 3 σακούλες σταφίδες. Και 1 καπότα. Συνέχισε. Κυρίες μου και κύριοι, και όσο και αν σας φαίνεται απίθανο, και 1 μαντίλι από την Καλαμάτα. Και κύριοι, και όπως είπα και πριν, το πιο παραδοσιακό πράγμα στην Ελλάδα είναι οι εκλογές. Και επ' ευκαιρία θα ήθελα από εσάς, όσοι ψηφίσατε Νέα Δημοκρατία, να χειροκροτήσετε τώρα αμέσως. Τι να κάνουμε. Δεν κόβεται με τίποτα. Έτσι και τη συνηθίσετε, ρε παιδί μου, τη βάζει μέχρι τέλους. Δεν γίνεται. Και τώρα, κυρίες μου και κύριοι, θα ήθελα να χειροκροτήσουν όσοι ψηφίσανε το ΠΑΣΟΚ, το Πανελλήνιο Σοσιαλιστικό Κίνημα. Αντραβίδρεση. Πλάκα να στηθήκαν και πεθαμένοι. Όσοι ψήφισαν την πολιτική άνοιξη, παρακαλώ να χειροκροτήσουν. Πλάκα ήρθε και στην εκπομπή και των νηπιαγωγείων. Και τώρα παρακαλώ να χειροκροτήσουν όσοι ψηφίσανε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Γεια σου σύντροφε. Και τέλος θα παρακαλούσα πάρα πολύ να χειροκροτήσουν όσοι από εσάς ψηφίσανε Ολυμπισμό. Ούτε ένα, ρε παιδιά. Ούτε εσείς, μαντάμ. Κρίμα, Μα την Παναγία, μαντάμ, έτσι και ψηφίσατε Ολυμπισμό,
θα κερδίζατε το αυτοκίνητο των 3,5 εκατομμυρίων δραχμών που είναι προσφορά της Τράπεζας Αθηνών, της πρωτεύουσας τράπεζας. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, ήρθε η ώρα να δώσω επιτέλους αυτό το αυτοκίνητο των 3,5 εκατομμυρίων δραχμών που προσφέρει η Τράπεζα Αθηνών. Επιμένω, έχει στοιχειώσει πλέον. Ελάτε, Δεσποινίδη μου, εσείς, σας παρακαλώ. Χειροκροτήστε, Δεσποινίδα. Γεια σου, Νίκη. Πιστεύω να νικήσεις, Νίκη. Για να δούμε. Είσαι έτοιμη? Έτοιμη. Για το αυτοκίνητο? Να δούμε. Πες μου, σε παρακαλώ, πώς λέγεται το μπροστινό τζάμι του αυτοκίνητου? Αν το πω θα το πάρω. Βέβαια. Θα πρίσει. Το πίσω? Δεν το ξέρω. Το πίσω δεν το μετράει. Αλλά το πήρα, Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα σου δώσω μια άλλη ευκαιρία, Νικούλα. Είσαι παντρεμένη? Ναι. Κέρδισες. Κέρδισες μια επιταγή δώρο αξίας 200.000 δραχμών για έπιπλα της εταιρείας Κανατσούλης. Χειροκροτήστε τη Νίκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μια δωροεπιταγή αξίας 200.000 δραχμών από τη βιομηχανία επίπλων Κανατσούλη. Έπιπλα Κανατσούλη. 30 χρόνια προσφορά στο έπιπλο. Λεωφόρος Αθηνών Κορίνθου 364. Εγώ όμως θα επιμείνω, κυρίες και κύριοι, είμαι αποφασισμένος σήμερα να δώσω το αυτοκίνητο που προσφέρει η Τράπεζα Αθηνών. Για ελάτε εσείς, κυρία μου. Χειροκροτήστε τον κύριο. Έτοιμος. Έτοιμος σας λένε. Αντρέα. Αντρέα. Αντρέα, έχεις πίεση? Αντρέα με λέτε. Όχι, λέω αν έχεις πίεση. Πώς δεν έχω πει. Πόσο είναι? Τι πόσο είναι. Πίεση. Η πίεση. Πόσο πίεση είναι? Άνω από 20. 20. Χειροκροτήστε τον Αντρέα, κέρδισε. Θα σου κάνω ένα δώρο, Αντρέα, που έχει άμεση σχέση με την πίεσή σου. Κερδίζεις μια ηλεκτρική σκούπα Moulinex αξίας 98.000 δραχμών. Χειροκροτήστε όλοι τον Αντρέα. Συγχαρητήρια. Κερδίσατε μία πολυσκούπα Super Trio της Moulinex αξίας 98.000 δραχμών, προσφορά του Multi Moulinet. Με ένα μονοπάτημα με μόνο το Multi Moulinet της Moulinex, με την εγγύηση Ben Ruby. Και τώρα η τελευταία απόπειρα, κυρίες μου και κύριοι, έχω πια αγανακτήσει έτσι και δεν βρω τυχερό να πάρει το αυτοκίνητο που προσφέρει η Τράπεζα Αθηνών. Θα το πάρω εγώ με την Παναγία. Τελευταία απόπειρα, λοιπόν. Ελάτε εσείς, κυρία μου. Χειροκροτήστε, κυρία. Γεια σας, κυρία μου. Γεια σας. Γεια σας. Πολύ όμορφη είστε. πολύ. Παντρεμένοι είστε? Ναι. Σύζυγός σας είναι εδώ? Ναι. Πόσο καιρό παντρεμένοι, κυρία μου? 12 χρόνια. 12 χρόνια. Με τον ίδιο. Τον ίδιο. Παιδάκια έχετε? Όχι. Όχι, δεν είναι και αυτό το χρειάζεται. Το 13ο μπορεί. Το 13ο. Είναι μαγικός χρόνος, ξέρω, εγώ έχω πείρα. Λοιπόν, το όνομά σας δεν μου είπατε μόνο, κυρία μου. Φωτεινή. Φωτεινή. Πιστεύω να σας φωτίσει ο Θεός, κυρία Φωτεινή, και να κερδίσετε το αυτοκίνητο. Έχω τη διάθεση να το δώσω σήμερα. Θα σας κάνω μια πολύ δύσκολη ερώτηση. Και πέστε μου, σας παρακαλώ. Όχι, όχι, πρέπει να είμαστε. Όχι, κυρία Φωτεινή, πρέπει να είμαστε δίκαιοι. Έτσι δεν είναι? Να κρατάμε τους όρους. Έχετε μια ξενική προφορά, μήπως δεν είστε από την Ελλάδα? Δεν είμαι από την Ελλάδα, γι' αυτό μην μου κάνετε καμία δύσκολη ερώτηση. Από πού είστε, αν επιτρέπετε? Από τη Μοζαμπίκη. Αφρική. Μην έχω πάει κι εγώ στην Ισπανία. Λοιπόν, κυρία Μοζαμπίκη, κυρία Φωτεινή. Λοιπόν, είστε έτοιμοι, δεν έχετε τράκα. Λοιπόν, πέστε μου, σας παρακαλώ, κυρία Φωτεινή, Ναι. πόσα πίδια παίρνει ο Σάκος? Πόσα? Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Λοιπόν, θα σας το πω. Τι γλώσσα μιλάτε στη Μοζαμπίκη? Τι γλώσσα? Πορτογέζικα. Πορτογέζικα. Sí. Αράβamo que había perdido το παρακαλιάσιο του λοπόρου la πίδια con το de la Σάκο. Πόσα πίδια, πόσα χλάδια παίρνει ο Σάκος? Πέστε ένα νούμερο, πόσα? Πέρα, σίγου. Πέρα σίγου με κόντο, πέστε ένα νούμερο, πόσα? Ένα νούμερο πέστε μου. 5, 10, 20, 30. Πόσα, σε τι είναι? 30. 30. Κέρδισε! Κέρδισε το αυτοκίνητο, κυρία Φωτεινή! Η κυρία Φωτεινή! Μπράβο, κυρία Φωτεινή! Πάρτε το αυτοκίνητο προφορά της Τράπεζας Αθηνών. Καλό ταξίδι στη Μοζαμπίκη να με θυμόσαστε. Χειροκροτήστε την κυρία Φωτεινή. Μπράβο!
Τι γίνεται, τι κάνεις εδώ πέρα, φιλαράκο? Bodybuilding. Που σημαίνει? Χτίζω το κορμί μου. Είσαι σίγουρος? Τη δουλειά μου δεν ξέρω, κύριε. Χτίζει. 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 Άδεια οικοδομής έχεις εργαθήκη. Όχι. Πάρ' το μέσα, φέρε το. Μα ποιοι είστε? Ποιοι είμαστε εμείς, Πολεοδομία είμαστε, ρε καθήκη. Πάρτε το. Προχώρα. Υπάρχει κανένα άλλο καθήκη που χτίζει εδώ πέρα μέσα χωρίς άδεια? Χτίζει σώμα. Έλα στο Υπουργείο Χωροταξίας και Περιβάλλοντος. Τώρα και νομιμοποιήσεις σωμάτων. Πιάνουν οι άγγελοι το βιολί και το τζούρα, πως και ο θάνατος το θέλει να χορέψει μια φορά. Να χορέψει, να υδρώσει, να τα σπάσει και να πιει και στους Άγιους να πληρώσει τις ζημιές του το πρωί. Τότε είναι που κερνάει κάποιος μόρτης φουκαράς, μια κι ο χάρος το ξεχνάει όσο παίζει ο τσουράς. Όταν στο παράδεισο χορεύουν τσιφτεπέλια και έχουν για Ευαγγέλιο του μπουζουκιού τα τέλεια, κάποιοι τη γλιτώνουνε στη γη απ' τη μαρμάγκα και πίνουν στην υγειά του Πέτρου τα Αγίου Μάγκα. Ρίχνουν οι άγγελοι την παινιά στο μπαγλαμά, οι δαιμόνοι φτιάχνουν μέλι και γλυκό καρσίλαμα. Όταν και τον Άγιο Πέτρο το σεκλέτη το χτυπά, του παράδεισου το κέντρο κάνει του και σαμαδά. Είναι η ώρα που γλιτώνει κάποιος τσίφτης στη στενή, και ο χάρος του πληρώνει 2 γραμμάτια ζωή. Όταν στον παράδεισο χορεύουν τσιφτεδέλια και έχουν για Ευαγγέλιο του μπουζουκιού τα τέλεια, κάποιοι τη γλιτώνουνε στη γη απ' τη μαρμάγκα και πίνουν στην υγειά του Πέτρου τα Αγίου Μάγκα. Όταν στον παράδεισο χορεύουν τσιφτεδέλια και έχουν για Ευαγγέλιο του μπουζουκιού τα τέλεια, κάποιοι τη γλιτώνουνε στη γη απ' τη μαρμάγκα και πίνουν στην υγειά του Πέτρου τα Αγίου Μάγκα. Κυρίες και κύριοι, άλλο ένα Χάρεκλιν Σου έφτασε στο τέλος του. Μας τελείωσε και αυτή τη βδομάδα ο πολίτης Κλίν. Ξέρετε τώρα με τη μέθοδο του κλονισμού μπορεί να βγάλεις από ένα κύτταρο αντίγραφο του ιδίου ανθρώπου. 5 Χάρεκλιν ας πούμε. Ώρες σκέφτομαι ρε παιδιά, μακάρι να ήμουν ένα Χάρεκλιν μαϊμού. Να κάθεται ένας εδώ ας πούμε να δουλεύει και άλλος να είναι σπίτι για να ξεκουράζεται. Λίγα έχω την εντύπωση ότι αυτός ο κλονισμός θα μας σώσει. Μόνο μην το πάρουν χαμπάρι οι πολιτικοί γιατί χαθήκαμε. Θα αναπαραχθούν σε μαϊμούδες και δεν πρόκειται να γλιτώσουμε με τίποτα. Φαντάζεστε ρε παιδιά, 4 Βενιζέλους στη Βουλή. Μα τι λέω ρε παιδί μου. Ας κλείσουμε ευχάριστα αυτή την εκπομπή μας. Ας σκεφτούμε αισιόδοξα. Ας πούμε πως ο κλονισμός του Βενιζέλου απέτυχε και ο Βενιζέλος αναπαράχθηκε σε λαβάσκυρι. Και εδώ τα λέμε μικρή διαφορά, Σαν την Αγελαδίζα της φάγαινε ο άνθρωπος.
Τι είναι αυτό, ρε παιδί μου. Έτσι και του βάλεις αυτού ένα μήλο στο στόμα, είναι έτοιμος για σερβίρισμα. Η οργισμένη χολυστερίνη. Χυμώνει και του πετάγονται τα τριγλικερίδια από τα μάτια, έτσι. Αλλά το χειρότερο δεν είναι αυτό, Φανταστείτε, μαντάμ, να είχαμε 4 κούβελες στη Βουλή. Καήκαμε. Θοδωρός ο Κούβελας. Αυτόν το ζήτησε το National Geographic για μελέτη. Του είπανε, ρε παιδιά, το βράδυ πως υπνοβατεί και δεν κοιμήθηκε όλη τη νύχτα για να το διαπιστώσει μόνος του. Εδώ όμως, κυρίες και κύριοι, ήρθε η ώρα να σας πω καλή νύχτα. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα, γεια σας, να είστε όλοι καλά και να προσέχετε τις μαϊμούδες. Πού είναι η ουρά μου,